Τι έχεις? Θέλω καρούλι να ράψω και να βελώνει. Πού μπορώ να βρω? Συγγνώμη, να σου κάνω μια ερώτηση. Να μου κάνετε. Τι πάει να πει debate? Οι συζητήσεις που γίνονται με τους πολιτικούς τώρα, δεν ξέρετε, έλα, μην με πειράζετε άλλο, γιατί είμαι Ελληνίδα και πολύ έξυπνη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά είσαι πολύ έξυπνια. Μου λέτε, τι πάει να πει debate, ξέρετε? Ναι, ξέρω, τώρα με τις εκλογές δεν ξέρω. Τι είναι? Τι πάει να πει debate? Ναι. Είμαι εγώ με εσάς τώρα, και αρχίζω να μιλάμε, μου λέτε τις κάτι, εγώ σας πω που Αυτό. Εκεί κοντά. Μια ερώτηση μπορεί να μου κάνει. Τι πάει να πει debate? Ναι. Μια debate, τι είναι? Δεν ξέρω. Γεια. Ρε φίλε, μια ερώτηση μπορώ να σου κάνω, να μου πεις, μια ερώτηση. Τι πάει να πει debate? Τι πάει να πει τι? Debate. Debate. Ναι. Debate, τι είναι? Debate. Ναι. Debate. Debate. Ναι. Ναι. Αγγλικά. Ναι. Ναι. Debate. Ναι. Άμα και ελληνικά μπορεί να το πεις. Ελληνικά μπορεί να το πεις. Debate. Ναι. Έτσι debate σωστό εσύ? Ναι. Debate. Ρε φίλε, 1 ευρώ. μου λες, εσύ πρέπει να γατές. Τι πάει να πει debate? Τι πάει να πει? Debate. Debate. Ναι. Debate. Από το αγγλικό είναι αυτό? Αγγλικό, αλλά μπορεί να το πει και στα ελληνικά. Debate. Debate. Ναι. Ότι είναι γερμανικό το bake. Ναι. Debate. Τι δεν υπάρχει αγγλικά τι? Debate. Όχι, δεν υπάρχει. Κοπελιά, μου λέει, σε παρακαλώ, τι πάει να πει debate? Τι είναι? Ξέρεις τι είναι το debate στα αγγλικά? Στα αγγλικά, debate. Να σου το πω τα ελληνικά καλιά. Κοπελιά, βασικά να σου κάνω μια ερώτηση που έχει και ωραίο χαμόγελο. Τι πάει να πει debate? Τι πάει να πει? Debate. Διαμάχη, αντιπαράθεση, ομιλία. Ωραία. Σου κάνω τραπέζι. Πριν να βγείτε, θέλω να μου κάνετε να σου κάνω μια ερώτηση. Τι πάει να πει debate? Τι πάει να πει debate? Ναι. Διάλογος ουσιαστικά. Συγγνώμη, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Τι πάει να πει debate? Debate. Δεν μπορώ να σε απαντήσω, δεν το ξέρω. Ένα βουνό δεν είναι debate, τι άλλο? Ένα βουνό δεν είναι. Debate. Είναι αγγλικό. Δεν ξέρω. Έχει πέντε πόν. Να κάνω κι εγώ άλλη μία. Ναι. Τι πάει να πει debate? Ορίστε. Τι πάει να πει debate? Δεπόν. Debate. Debate. Ναι. Είναι όταν δύο μιλάνε μεταξύ τους. Δηλαδή, άμα σου πω ότι είσαι ωραία κοπέλα, κάνω debate. Όχι. Τι κάνω? Όταν δύο πολιτικοί μιλάνε μεταξύ τους. Πολιτική. Ναι. 1 ευρώ. 1 ευρώ. Ευχαριστώ. Τι πάει να πει debate? Debate. Ναι. Μαζεύονται όλοι οι αρχηγοί των κομμάτων και μιλάνε. Από πού είσαι? Εγώ. Από τη Μεγάλη Αθήνα. Debate είναι... 2. Ακούς? Debate. Είπαμε αγάπες τη λέξη να μου πεις τι πάει να πει debate. Όχι. Δεν ξέρω. Debate. Όχι. Δεν ξέρεις. Θέλω να σου πω. Δεν μου λέτε κάτι, να ρωτήσω κάτι. Συγγνώμη κιόλας, τι πάει να πει η λέξη debate? Debate. Είναι όταν έρχονται σε αντιπαρέθεση δύο πολιτικοί. Αυτή η λέξη από πού είναι? Η λέξη δεν είναι ξενόγλωση, δική μας είναι. Δικιά μας είναι. Ελληνική, ναι. Γιατί το debate είναι αγγλικό. Τι είναι? Αγγλικό. Αγγλικό. Δεν ξέρω.